Εδώ βλέπετε τα καναντέρια σε μια αποσαλάσσωση να πάρουν νερό. Ο δεξιός κατεβαίνει, ο αριστερός έρχεται κουτά κατά πάνω μας. Μας έχει δει και μας παίζουν τώρα. Ναι, νάτος, ο ένας κατέφυγε, ναι, εντάξει. Παίρνει. Ο άλλος έρχεται η καρφία από δίπλα μας, θα πειράζει, πάρε. Πάμε. Είναι πολύ κοντά, αλλά το κινητό του zoom ακούσε το θόρυβο. Αυτός θα περάσει δίπλα μας. Ρε, πάμε. Παλάκα. Παράκι. Από τα 10 μέτρα πέρασε.